Μεσοπέλαγα, η αριστουργηματική μαύρη κωμωδία του Σλάβομιρ Μρόζεκ στο πειραματικό θέατρο του Πολιτιστικού Συνεδριακού Κέντρου Ηρακλείου 9, 10 και 11 Ιανουαρίου. 3 ναυαγοί, μεσοπέλαγα και ένας κόσμος που ακόμα επιπλέει. Όταν τελειώνουν οι προμήθειες, απομένει μόνο η ανθρώπινη φύση, ομή, παράλογη, κωμικοτραγική. Σκηνοθεσία Νικολής Αβραμάκης. Μετάφραση Κυριακή Καζελίδου. Ζωντανή μουσική Γιάννης Κιαγιαδάκης. Σκηνογραφία ενδυματολογία Μαρίνα Μουρτζή. Παίζουν Βασίλης Ξενικάκης, Νίκος Ανδριγιαννάκης, Ορφέας Χατζηδημητρίου. Φιλική συμμετοχή Ιάσονας Χριστοδούλου. Μεσοπέλαγα από 9 ως 11 Ιανουαρίου στο Πολιτιστικό. Πληροφορίες ccc.gr.